ζούσε σε σπηλιά σαν αγρίμη, μέχρι που ένας καουμπόι της έδειξε τι σημαίνει πολιτισμός. Πάνω από την απέραντη πρέρη κοκκινίζει ο σούρουπος ουρανός, καθώς οι τελευταίες ακτίνες του ήλιου φωτίζουν τις σιλουέτες των βουνών. Βρισκόμαστε στην Αριζόνα της δεκαετίας του 1870, μια εποχή όπου η ξεθοριασμένη γραμμή του πολιτισμού πάλευε ενάντια στην αδυσόπιτη αγριότητα της φύσης. Ο πολιτισμός υπήρχε ακόμα μόνο σε μικρά νησιά, μέσα στη θάλασσα της άγριας φύσης. Ένας μοναχικός καβαλάρης ταξιδεύει στο βραχώδες έδαφος. Από μακριά, μόνο ένα μικρό σημείο στον απέραντο καμβά του τοπίου. Ο Τόμας Χάρκερ, ένας καουμπόι στα 40 του, διασχίζει την Άγρια Δύση εδώ και δεκαετίες. Στις γωνίες των ματιών του, οι ρητίδες του χρόνου και το ηλιοκαμένο πρόσωπό του διηγούνται κάθε ιστορία που έζησε μέσα στα χρόνια. Το καπέλο του, τραβηγμένο βαθιά στα μάτια, σαν να προστατεύεται όχι μόνο από τον ήλιο, αλλά και από τις ενοχλητικές αναμνήσεις του παρελθόντος. Ο Τόμας είχε ξεκινήσει εκείνο το πρωί από την κοντινή μικρή πόλη Silver Creek για να βρει νέα βοσκοτόπια για τα βοηδή του. Η ξηρασία των τελευταίων μηνών είχε ταλαιπωρήσει τις γέες και το ριάκι που κάποτε έτρεγε άφθονο με νερό είχε τώρα συρρικνωθεί σε ένα λεπτό νηματάκι. Κάτω από τις οπλές του αλόγου του τρίζει το στεγνό χώμα, σαν η ίδια η φύση να αναστενάζει για τη φθορά. Στο βάθος ακούγεται το ουρλιαχτό των κογιότ της πρέρης. Στον αέρα τα όρνια κυκλοφορούν υπομονετικά, περιμένοντας κάτι να πεθάνει στην σκληρή ερημική ζέστη. Η ζωή του Τόμας δεν ήταν εύκολη. Η νεαρή σύζυγός του είχε πεθάνει χρόνια πριν από φυματίωση. Ποτέ δεν είχαν παιδιά. Από τότε ταξιδεύει μόνος. Δεν ανήκει πραγματικά σε κανέναν, δεμένος μόνο με το άλογό του και μερικά βοηδή που φροντίζει. Οι κάτοικοι της πόλης τον σέβονται για τη σκληρότητα και την ειλικρίνειά του, αλλά δεν έχει κοντινούς φίλους. Έτσι περνούν οι μέρες του, από εποχή σε εποχή, από χρόνο σε χρόνο, στις απέραντες εκτάσεις της Άγριας Δύσης. Καθώς ο ήλιος σιγά σιγά δύει πίσω από τον ορίζοντα, ο Τόμας ξέρει ότι πρέπει να βρει καταφύγιο για τη νύχτα. Στη μακρινή απόσταση αντικρίζει μια βραχώδη πλαγιά βουνού, όπου οι σκοτεινές είσοδοι των σπηλαίων υπόσχονται προστασία από την επερχόμενη νυχτερινή δροσιά. Κατευθύνει το άλογο προς το βράχο, ενώ στον πάτο του ουρανού αρχίζουν να λαμπυρίζουν τα πρώτα αστέρια. Η βραδινή άβρα φέρνει το ουρλιαχτό των μοναχικών κογιότ της πρέρης, υπενθυμίζοντας ότι η άγρια φύση δεν κοιμάται ποτέ. Φτάνοντας στην είσοδο του σπηλαίου, ο Τόμας κατεβαίνει από το άλογο και δένει το ζώο σε έναν κοντινό θάμνο. Κρατώντας το τουφέκι στο χέρι, μπαίνει προσεκτικά στην σκοτεινή κοιλότητα. Το φως του φεγγαριού, μόλις που φωτίζει τα πρώτα μέτρα του ασπηλαίου. Ως έμπειρος άνθρωπος της Άγριας Δύσης, ξέρει καλά ότι τα σπήλαια συχνά μπορούν να κρύβουν κινδύνους. Είτε είναι αρκούδα, πούμα ή κρυμμένος παράνομος. Ανάβει φωτιά για να ζεσταθεί και να δώσει φως στο σκοτάδι. Τα ξερά κλαδιά τρίζουν, μικρές επίθες χορεύουν στον αέρα. Ωστόσο, στο αυξανόμενο φως της φωτιάς, κάτι κινείται στο βάθος του σπηλαίου. Ο Τόμας παρατηρεί σφιχτά, κρατώντας το τουφέκι έτοιμο. Τα μάτια του συνηθίζουν αργά στο μισοσκόταδο και τότε την βλέπει. Δεν είναι άγριο ζώο, ούτε εχθρικός Ινδιάνος, αλλά ανθρώπινη μορφή. Μία νεαρή γυναίκα είναι κουλουριασμένη δίπλα στον τοίχο, σαν ένα άγριο ζώο κυνηγημένο σε μια γωνία. Τα μάτια της ανοιχτά διάπλατα από φόβο. Τα μαλλιά της ατιμέλητα πέφτουν στους ώμους. Το δέρμα και το πρόσωπό της είναι καλυμμένα με σκόνη και βρωμιά. Τα ρούχα της δεν είναι τίποτα περισσότερο από μερικά δέρματα ζώων, αδέξια συναρμολογημένα. Δίπλα της βρίσκεται μια συλλογή πρωτόγονων εργαλείων φτιαγμένων από πέτρα και κόκαλο. Ο Τόμας, έκπληκτος, χαμηλώνει το όπλο. Μέσα στα χρόνια είχε δει πολλά στην Άγρια Δύση, αλλά δεν είχε συναντήσει ποτέ κάτι τέτοιο. Ένα κορίτσι που ζει σαν ζώο στην άγρια φύση. Ο καουμπόι ξέρει ότι πρέπει να είναι προσεκτικός, γιατί το τρομαγμένο πλάσμα μπορεί να είναι ικανό για οτιδήποτε. Αργά αφήνει κάτω το όπλο και σηκώνει και τα δύο χέρια, δείχνοντας ότι δεν θέλει να κάνει κακό σε κανέναν. Το βλέμμα του κοριτσιού είναι άγριο και καχύποπτο, σαν ενός κογιότ της πρέρης πιασμένου στην παγίδα. Στα μάτια της αντανακλάται φόβος και δυσπιστία, αλλά και κάτι άλλο, ίσως μια βαθιά κρυμμένη επιθυμία για ανθρώπινη επαφή. Ο Τόμας κάθεται αργά δίπλα στη φωτιά, κρατώντας απόσταση από την παράξενη άγνωστη. Δεν θέλει να φαίνεται απειλητικός, έτσι αρχίζει να της μιλάει σιγά, με ήρεμη φωνή, αν και υποπτεύεται ότι ίσως να μην καταλαβαίνει τα λόγια του. Το φως της φωτιάς,
Ρίχνει παράξενες σκιές στους τοίχους του σπηλαίου, σαν τα φαντάσματα του παρελθόντος να χορεύουν γύρω τους. Ο Τόμας δεν μπορεί να πάρει το βλέμμα του από το κορίτσι. Άραγε πώς έφτασε εδώ? Τι της συνέβη για να ζει έτσι, μακριά από κάθε ανθρώπινη κοινότητα? 1000 ερωτήσεις στροβιλίζονται στο κεφάλι του, αλλά ξέρει ότι πρέπει να είναι υπομονετικός. Αν θέλει ποτέ να μάθει τις απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις, πρέπει πρώτα να κερδίσει την εμπιστοσύνη του κοριτσιού. Η νύχτα περνάει αργά. Ο Τόμας προσφέρει κατά καιρούς στο κορίτσι ένα κομμάτι από ξηραμένο κρέας ή μια γουλιά νερό, αλλά αυτή δεν κινείται. Μένουν έτσι μέχρι το πρωί, σε βουβή σιωπή, παρατηρώντας ο ένας τον άλλον στο μισοσκόταδο του σπηλαίου. Το βλέμμα του κοριτσιού δεν αφήνει ποτέ τον Τόμας, σαν να φοβάται ότι ο άντρας θα την επιτεθεί μόλις κλείσει τα μάτια. Ο Τόμας δεν επιμένει. Αφήνει το κορίτσι να συνηθίσει την παρουσία του στο δικό της ρυθμό. Όταν οι πρώτες ακτίνες της αυγής διαπερνούν το στόμιο του σπηλαίου, ο Τόμας αποφασίζει ότι δεν μπορεί να αφήσει μόνο αυτό το ατυχές πλάσμα. Σηκώνοντας από τη φωτιά, βγάζει προσεκτικά λίγο φαγητό από ένα από τα σακίδια του και το βάζει στο πάτωμα του σπηλαίου. Μετά αποσύρεται αργά από το σπήλαιο. Έξω διατάζει το άλογό του να μην κινηθεί ακόμα. Είναι περίεργος να δει αν το κορίτσι θα τολμήσει να βγει, αν δεν είναι πια στο σπήλαιο. Η αναμονή του δεν είναι μάταιη. Μετά από λίγα λεπτά, η φιγούρα του κοριτσιού εμφανίζεται στην είσοδο του σπηλαίου. Ντροπαλά, σαν ένα άγριο ελάφι, κοιτάζει γύρω. Μετά αρπάζει αστραπιαία το φαγητό και αποσύρεται πίσω στο βάθος του σπηλαίου. Ο Τόμας χαμογελά. Τουλάχιστον δέχτηκε το δώρο του. Οι μέρες περνούν και ο Τόμας επιστρέφει στο σπήλαιο κάθε πρωί. Φέρνει φαγητό και νερό, μετά περιμένει υπομονετικά. Δεν θέλει να τρομάξει το κορίτσι. Έτσι έρχεται πάντα την ίδια ώρα και αφήνει τα δώρα του στο ίδιο μέρος. Το κορίτσι στην αρχή αγγίζει το φαγητό μόνο όταν ο Τόμας απομακρυνθεί αρκετά, αλλά με τον καιρό γίνεται όλο και πιο θαραλέα. Μετά από μία εβδομάδα βγαίνει ακόμα και όταν ο Τόμας είναι ακόμα εκεί, αν και εξακολουθεί να κρατά ασφαλή απόσταση. Ο καουμπόι κάθε φορά της μιλάει, διηγείται ιστορίες για την περιοχή, την πόλη, τους ανθρώπους. Δεν ξέρει πόσα καταλαβαίνει το κορίτσι, αλλά η φωνή του φαίνεται να την ηρεμεί. Ο Τόμας της μιλάει για τα βοηδή του, για την ομορφιά της πρέρης, για τους κατοίκους της πόλης. Μερικές φορές ακόμα και τραγουδάει, παλιές μελωδίες καουμπόι που έμαθε στα νιάτα του. Το κορίτσι πάντα ακούει σιωπηλά. Ο φόβος σταδιακά λιώνει από το πρόσωπό της. Μετά από 2 εβδομάδες συμβαίνει η ανακάλυψη. Ο Τόμας είναι ακριβώς στη συνηθισμένη του επίσκεψη όταν το κορίτσι επιτέλους μιλάει. Η φωνή της είναι βραχνή από την έλλειψη χρήσης. Τα λόγια της είναι κατακερματισμένα και πρωτόγωνα, αλλά είναι αναμφισβήτητα ανθρώπινη ομιλία. Τα λόγια σχηματίζονται παράξενα στο στόμα της, σαν να μην τα έχει χρησιμοποιήσει εδώ και πολύ καιρό. Διηγείται ότι δεν ξέρει ούτε το όνομά της. Δεν γνώρισε ποτέ τους γονείς της. Όσο θυμάται, πάντα ζούσε εδώ, στην άγρια φύση, μακριά από τους ανθρώπους. Χρόνια πριν, μια γριά γυναίκα φρόντιζε για αυτήν, η οποία της έμαθε πώς να προμηθεύεται τροφή και πώς να κρύβεται από τους κινδύνους. Αλλά η γυναίκα πέθανε εδώ και καιρό και από τότε είναι μόνη. Η καρδιά του Τόμας σφίγγει ακούοντας την ιστορία. Το κορίτσι θα μπορούσε να ήταν παιδί απίκων που μια επίθεση Ινδιάνων ή άλλη τραγωδία το είχε αποσπάσει από την οικογένειά της τόσο νωρίς που ούτε καν το θυμάται. Η γριά γυναίκα θα μπορούσε να ήταν μια ερημίτισσα ή μια περιθωριοποιημένη που πήρε το παιδί μαζί της, αλλά δεν το έφερε ποτέ πίσω στον πολιτισμό. Ή ίσως η ίδια η γυναίκα έφευγε από κάτι και αποφάσισε να κρυφτεί από τον κόσμο. Ό,τι κι αν είναι η αλήθεια, το κορίτσι έζησε έτσι για χρόνια, κομμένο από τον κόσμο, στερημένο από ανθρώπινες επαφές και από όλα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του πολιτισμού. Με το πέρασμα του χρόνου, το κορίτσι ανοίγεται όλο και περισσότερο. Ο Τόμας της φέρνει μικρά δώρα, μία χτένα, ένα σαπούνι, μία κουβέρτα. Της διδάσκει πώς να τα χρησιμοποιεί υπομονετικά και ευγενικά, σαν να διδάσκει ένα παιδί. Το κορίτσι στην αρχή δυσπιστεί με τα άγνωστα αντικείμενα, αλλά μαθαίνει αργά να τα εκτιμά. Η χτένα της αρέσει ιδιαίτερα. Περνά μεγάλες ώρες ξεμπλέκοντας τα μπερδεμένα μαλλιά της. Ο Τόμας ανακαλύπτει ότι το κορίτσι έχει ένα ταλέντο στην αναγνώριση φαρμακευτικών φυτών. Όταν τραυματίζει το χέρι του, το κορίτσι συλλέγει διάφορα φυτά από τα περίχωρα του σπηλαίου και ετοιμάζει μία πάστα που ανακουφίζει τον πόνο.
Ο Τόμας παρατηρεί συναρπασμένος πως το κορίτσι ζει σε αρμονία με τη φύση. Θα μπορούσε να μάθει πολλά από αυτήν, σκέφτεται, ειδικά τώρα που η ξηρασία βάζει σε δοκιμασία τις γνώσεις των κτηνοτρόφων. Μετά από έναν μήνα, ο Τόμας αποφασίζει ότι ήρθε η ώρα να προσπαθήσει να πείσει το κορίτσι να αφήσει το σπήλαιο. Η εμπιστοσύνη έχει ήδη καθιερωθεί μεταξύ τους. Το κορίτσι δεν τεινάζεται πια στην εγκύτητα του Τόμας. Αντίθετα, φαίνεται να περιμένει τις επισκέψεις του άντρα. Ο Τόμας δεν θέλει να είναι βίαιος, αλλά ξέρει ότι το κορίτσι αξίζει περισσότερα από αυτή την απομονωμένη ζωή. Πρώτα, την οδηγεί μόνο μέχρι την είσοδο, όπου το κορίτσι μισοκλίνει τα μάτια μπροστά στο φως του ήλιου. Στο φυσικό φως, ο Τόμας βλέπει πραγματικά για πρώτη φορά πως μοιάζει. Το δέρμα της είναι χλωμό από την έλλειψη ηλιακού φωτός, αλλά τα χαρακτηριστικά της είναι λεπτά. Τα μάτια της ζωντανά και έξυπνα. Τα μαλλιά της, αν και ατιμέλητα και ξεχαρβαλωμένα, είναι μιας όμορφης κοκκινόξανθης απόχρωσης. Είναι νεότερη από ό,τι νόμιζε, ίσως γύρω στα 20 χρονών. Ο Τόμας είναι σίγουρος ότι θα γινόταν μια όμορφη γυναίκα αν ανακτούσε την υγεία και τη δύναμή της. Ο Τόμας εισάγει σταδιακά το κορίτσι στα μυστήρια του εξωτερικού κόσμου. Της δείχνει τα λουλούδια της πρέρης. Τη διδάσκει να αναγνωρίζει τα κελαηδίσματα των πουλιών. Την εξοικειώνει με την ήπια φύση του αλόγου του. Το κορίτσι αντιδρά με θαυμασμό σε κάθε καινούριο πράγμα, σαν να ανακαλύπτει έναν εντελώς νέο κόσμο που όμως πάντα ήταν γύρω της. Είναι ιδιαίτερα γοητευμένη από το άλογο. Περνά ώρες χαϊδεύοντας τη χέτη του ζώου, μιλώντας του σαν να είναι παλιοί φίλοι. Εν τω μεταξύ, ο Τόμας επιστρέφει κάθε μέρα στην πόλη για να φροντίσει τις δουλειές του και τα βοηδή του. Οι άνθρωποι αρχίζουν να παρατηρούν ότι κάτι έχει αλλάξει στο μοναχικό καουμπόι. Το βλέμμα του είναι πιο ζωηρό, η στάση του πιο όρθια, σαν να εμφανίστηκε ένας νέος σκοπός στη ζωή του. Ρωτούν που χάνεται κάθε πρωί, αλλά ο Τόμας δίνει αποφευκτικές απαντήσεις. Δεν είναι ακόμα έτοιμος να μοιραστεί το μυστικό του με τους κατοίκους της πόλης. Περνούν έτσι 3 μήνες και το κορίτσι αφήνει τακτικά το σπήλαιο. Ο Τόμας της φέρνει ένα παλιό φόρεμα από την πόλη που αγόρασε από μία χήρα. Η γυναίκα τον κοίταξε παράξενα όταν ο Τόμας ζήτησε ένα φόρεμα νεαρής γυναίκας, αλλά δεν έκανε καμία ερώτηση για την οποία ο καουμπόι ήταν ευγνώμων. Της δείχνει πώς να πλυθεί στο κοντινό ριάκι και πώς να χτενίσει τα μαλλιά της. Το κορίτσι μαθαίνει γρήγορα, σαν να θυμάται πράγματα που γνώριζε κάποτε πολύ καιρό πριν. Η χρήση της γλώσσας της βελτιώνεται επίσης μέρα με τη μέρα. Στην αρχή μπορούσε να εκφράσει μόνο βασικές ανάγκες, αλλά καθώς ο Τόμας της μιλάει συνεχώς και της διδάσκει νέες λέξεις, το λεξιλόγιό της επεκτείνεται γρήγορα. Ο καουμπόι εκπλήσεται από το πόσο γρήγορα μαθαίνει το κορίτσι, σαν να ξυπνά μόνο μια ικανότητα που δεν χρησιμοποιούνταν εδώ και πολύ καιρό. Ο Τόμας αρχίζει να σκέφτεται ότι ήρθε η ώρα να δείξει στο κορίτσι την πόλη, τον πολιτισμό. Η σκέψη όμως τον ανησυχεί και αυτόν. Γιατί το Silver Creek, αν και είναι ένας μικρός οικισμός, είναι γεμάτο θορυβώδεις, ανυπόμονους ανθρώπους που μπορεί να μην υποδεχτούν με κατανόηση αυτό το παράξενο πλάσμα. Αλλά ξέρει ότι το κορίτσι δεν μπορεί να μείνει για πάντα στην άγρια φύση, ειδικά τώρα που έχει δοκιμάσει τη ζεστασιά της ανθρώπινης επαφής. Ένα απόγευμα, ενώ κάθονται στην όχθη του ριακιού, ο Τόμας διηγείται το σχέδιό του στο κορίτσι. Της μιλάει για την πόλη, τους ανθρώπους, τα μαγαζιά, το εστιατόριο. Το κορίτσι ακούει προσεκτικά. Τα μάτια της ανοίγουν διάπλατα από θαυμασμό, καθώς φαντάζεται τα περιγραφόμενα μέρη. Όταν ο Τόμας τελειώνει, το κορίτσι σιωπά για πολλή ώρα, μετά απλά γνέφει καταφατικά. Είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει τον εξωτερικό κόσμο, αν ο Τόμας είναι δίπλα της. Ένα φθινοπορεινό πρωί, ο Τόμας επιτέλους αποφασίζει. Φέρνει στο κορίτσι ένα καθαρό ρούχο και ένα ζευγάρι απλά παπούτσια. Μετά τη βοηθά να ανέβει στο άλογό του και μαζί ξεκινούν προς το Silver Creek. Το κορίτσι είναι στην αρχή τεταμένο και τρομοκρατημένο, αλλά τα καθησυχαστικά λόγια και η παρουσία του Τόμας της δίνουν δύναμη. Καθώς πλησιάζουν στην πόλη, το κορίτσι κρατιέται όλο και πιο σφιχτά στη μέση του Τόμας, σαν να φοβάται ότι θα παρασυρθεί από το ρεύμα του πολιτισμού. Ο κύριος δρόμος του Silver Creek δεν είναι τίποτα περισσότερο από έναν σκονισμένο δρόμο που πλαισιώνεται από μερικά ξύλινα κτίρια. Υπάρχει ένα παντοπολείο, μια ταβέρνα, ένα κουρείο και μια μικρή εκκλησία. Οι άνθρωποι σταματούν και κοιτάζουν το περίεργο ζευγάρι καθώς διασχίζουν το δρόμο. Ο Τόμας αγνοεί τα περίεργα βλέμματα και κατευθύνεται κατευθείαν προς το παντοπολείο.
Το κορίτσι σφίγγει σπασμωδικά το χέρι του Τόμας, τα μάτια της πηγαινοέρχονται σαν να ψάχνει για δίωδο διαφυγής. Στο κατάστημα, ο Τόμας αγοράζει μερικά βασικά πράγματα για το κορίτσι, ενώ αυτή θαυμάζει με μάτια διάπλατα τα εμπορεύματα στα ράφια. Δεν είχε δει ποτέ τόσα διαφορετικά αντικείμενα σε ένα μέρος. Θέλει να αγγίξει τα πάντα, να μυρίσει τα πάντα, σαν να προσπαθεί να απορροφήσει αυτόν τον νέο κόσμο μέσα από τις αισθήσεις της. Η σύζυγος του καταστηματάρχη, μια ευγενική ηλικιωμένη γυναίκα, παρατηρεί την αμηχανία και την ντροπαλότητα του κοριτσιού. Αντί να τη βομβαρδίζει με ερωτήσεις, απλά της δείχνει τα διάφορα υφάσματα, την αφήνει να τα αγγίξει, να νιώσει τις διαφορές. Ο Τόμας παρατηρεί πως το κορίτσι χαλαρώνει αργά κάτω από την ευγένεια της γυναίκας. Όταν η γυναίκα ρωτά το όνομα του κοριτσιού, ο Τόμας μπαίνει σε αμηχανία. Το κορίτσι δεν έχει όνομα ή τουλάχιστον δεν το θυμάται. Η γυναίκα, βλέποντας την αμηχανία του Τόμας, προτείνει ευγενικά ότι μέχρι να θυμηθεί το πραγματικό της όνομα να τη λένε Άιμα, Άλμα, όπως την κόρη της που πέθανε πριν χρόνια. Ο Τόμας είναι ευγνώμων για τη χειρονομία και το κορίτσι φαίνεται να αποδέχεται και αυτή αυτό το προσωρινό όνομα. Όταν βγαίνουν από το κατάστημα, το πρόσωπο του κοριτσιού δεν είναι πια τόσο τεταμένο. Ο Τόμας μετά την πηγαίνει στο τοπικό εστιατόριο, όπου παραγγέλνει ένα απλό αλλά θρεπτικό γεύμα για τους δύο. Το κορίτσι κοιτάζει στην αρχή με δυσπιστία τα άγνωστα φαγητά, αλλά με την ενθάρρυνση του Τόμας τελικά τα δοκιμάζει. Τα μάτια της φωτίζονται στην εμπειρία των νέων γεύσεων. Μετά τα άγρια φρούτα και τα απλά γεύματα, το φαγητό του εστιατορίου φαίνεται σαν πραγματικό γλέντι για αυτήν. Στο τέλος της μέρας, το κορίτσι, κουρασμένη αλλά εμπλουτισμένη με νέες εμπειρίες, επιστρέφει με τον Τόμας στο σπήλαιο. Τις επόμενες εβδομάδες επισκέπτονται όλο και πιο συχνά την πόλη. Κάθε φορά μένουν λίγο περισσότερο, ανακαλύπτουν λίγο περισσότερο. Ο Τόμας μετά από λίγο καιρό παρουσιάζει το κορίτσι και στον τοπικό γιατρό, έναν ηλικιωμένο, έμπειρο άνδρα που είχε δει ήδη πολλά στη ζωή του. Ο γιατρός εξετάζει το κορίτσι και διαπιστώνει ότι αν και είναι αδύνατη και αδύναμη, είναι ουσιαστικά υγιής. Προτείνει να τη συνηθίσουν σταδιακά σε πιο ποικιλόμορφη δίαιτα και σε περισσότερη σωματική άσκηση. Καθώς το φθινόπωρο μεταμορφώνεται σε χειμώνα, ο Τόμας αντιμετωπίζει ένα νέο πρόβλημα. Το σπήλαιο δεν προσφέρει επαρκή προστασία από το χειμωνιάτικο κρύο. Το κορίτσι θα χρειαζόταν πιο κατάλληλο καταφύγιο. Η κατάσταση της υγείας του κοριτσιού έχει βελτιωθεί πολύ τους τελευταίους μήνες, αλλά είναι ακόμα πολύ αδύναμη για τις σκληρές χειμωνιάτικες συνθήκες. Μετά από μακρά σκέψη, αποφασίζει να της προσφέρει το δικό του σπίτι, μία μικρή αλλά άνετη καλύβα στην άκρη της πόλης, ενώ ο ίδιος θα εγκατασταθεί στη σοφίτα του Αχυρώνα. Η πράξη αυτή αποτελούσε μια μεγάλη θυσία, αλλά και μια σιωπηρή δέσμευση. Το κορίτσι στην αρχή διστάζει να αφήσει το σπήλαιο που ήταν το σπίτι της για τόσο καιρό, αλλά τελικά υποχωρεί. Στην καλύβα όλα είναι καινούρια και άγνωστα για αυτήν. Η απαλότητα του κρεβατιού, η ζεστασιά της σόμπας, το φως που διαπερνά από το παράθυρο. Ο Τόμας τη διδάσκει υπομονετικά πώς να χρησιμοποιεί τα οικιακά σκεύη, πώς να ανάβει φωτιά στη σόμπα, πώς να μαγειρεύει απλά φαγητά. Στην πόλη, οι άνθρωποι είναι στην αρχή δυσπιστοί και καχύποπτοι απέναντι στο περίεργο κορίτσι. Κουτσομπολιά διαδίδονται για την καταγωγή της και για το γιατί ζει κάτω από την ίδια στέγη με τον Χάρκερ. Αλλά καθώς περνά ο καιρός και βλέπουν με πόση τρυφερότητα και σεβασμό τη μεταχειρίζεται ο καουμπόι, οι περισσότεροι αποδέχονται την παρουσία της, ειδικά όταν μαθαίνουν την ιστορία του κοριτσιού ή τουλάχιστον όσο ο Τόμας είναι διατεθειμένος να μοιραστεί. Στην Άγρια Δύση δεν είναι ασυνήθιστο άνθρωποι να βρεθούν σε παράξενες συνθήκες και η επιβίωση συχνά σφυριλατεί νέους δεσμούς. Η σύζυγος του τοπικού πάστορα, η Μάρθα, είναι ιδιαίτερα ευγενική με το κορίτσι. Αρχίζει να τη διδάσκει να διαβάζει και να γράφει και σύντομα αποδεικνύεται ότι το κορίτσι είναι εξαιρετικά δεκτικό στη μάθηση. Ο αριθμός των λέξεών της και η ικανότητα έκφρασής της αυξάνονται μέρα με τη μέρα και μαζί με αυτόν και η αυτοπεποίθησή της. Η Μάρθα την ενθαρρύνει να γράψει τις αναμνήσεις της, ίσως βοηθήσει να ζωντανέψει το παρελθόν της. Το κορίτσι γράφει βράδυ με βράδυ, μερικές φορές μόνο θολές εικόνες, άλλες φορές πιο συγκεκριμένες αναμνήσεις για ένα μικρό κορίτσι που θα μπορούσε να είναι αυτή και μια οικογένεια που θα μπορούσε να είναι δική της. Εν τω μεταξύ, ο Τόμας συνεχίζει να εργάζεται στην κτηνοτροφία, αλλά κάθε βράδυ επιστρέφει σπίτι για να περάσει χρόνο με το κορίτσι. Διηγούνται ο ένας στον άλλον ιστορίες, ο Τόμας για τις περιπέτειές του στην Άγρια Δύση,
το κορίτσι για θολά θραύσματα αναμνήσεων που μερικές φορές λάμπουν μπροστά της από μία άλλη ζωή. Ένα βράδυ, το κορίτσι αρχίζει να βουίζει μια μελωδία για την οποία λέει ότι κάποιος της την τραγουδούσε πριν πολύ καιρό. Ο Τόμας αναγνωρίζει το τραγούδι, ένα παλιό νανούρισμα που τραγουδούσαν οι άπικοι. Αυτό επιβεβαιώνει την υποψία του ότι το κορίτσι θα μπορούσε πράγματι να ήταν παιδί μιας οικογένειας απίκων. Ένα βράδυ, ενώ κάθονται δίπλα στη φωτιά, το κορίτσι επιτέλους διαλέγει ένα όνομα για τον εαυτό της. Θέλει να ονομάζεται Σάρα, λέει, γιατί της αρέσει πώς ακούγεται αυτό το όνομα όταν το προφέρει η δασκάλα Μάρθα. Ο Τόμας χαμογελά και γνέφει καταφατικά. «Σάρα, από εδώ και πέρα». Η επιλογή του ονόματος φαίνεται να είναι ένα ακόμα βήμα του κοριτσιού στο δρόμο της επιστροφής στον πολιτισμό. Με το πρώτο χιόνι, η Σάρα βιώνει για πρώτη φορά στη ζωή της τα θαύματα του χειμώνα. Ο Τόμας της δείχνει πώς να φτιάξει χιονάνθρωπο, πώς να γλιστράει στην παγωμένη λίμνη και πώς να κρατηθεί ζεστή τις κρύες μέρες. Η Σάρα συμπεριφέρεται σαν παιδί που βλέπει τον κόσμο για πρώτη φορά. Κάθε καινούριο πράγμα την εκπλήσει. Κάθε εμπειρία εμπλουτίζει την ψυχή της. Καθώς ο χειμώνας μεταμορφώνεται σε άνοιξη και μετά σε καλοκαίρι, η Σάρα ενσωματώνεται όλο και περισσότερο στη ζωή της πόλης. Βοηθά τη Μάρθα στην εκκλησία, μαθαίνει να ψήνει ψωμί στον τοπικό φούρναρι και μερικές φορές βοηθά και στο παντοπολείο. Οι άνθρωποι δεν σκέφτονται πια για αυτήν ως το παράξενο κορίτσι του σπηλαίου, αλλά απλά ως τη Σάρα, την ήσυχη αλλά ευγενική νεαρή γυναίκα που έγινε κάπως μέρος της ζωής του Τόμας. Η σχέση μεταξύ του Τόμας και της Σάρας επίσης βαθαίνει με το χρόνο. Στην αρχή ήταν δάσκαλος και μαθητής. Μετά έγιναν φίλοι, αλλά τώρα αρχίζει να διαμορφώνεται κάτι διαφορετικό μεταξύ τους. Ο Τόμας παρατηρεί πόσο όμορφη έγινε η Σάρα, καθώς ανέκτησε την υγεία και τη δύναμή της. Τα μαλλιά της τώρα λάμπουν, το δέρμα της απέκτησε υγιές χρώμα από τον ήλιο, τα μάτια της είναι γεμάτα ζωή και περιέργεια. Η Σάρα με τη σειρά της θαυμάζει την υπομονή, την ευγένεια και τη δύναμη του Τόμας που την οδήγησε σε μια νέα ζωή. Ο άντρας δεν της επέβαλε ποτέ τίποτα. Της επέτρεψε πάντα να ανακαλύψει τον κόσμο στο δικό της ρυθμό και γι' αυτό του είναι απεριόριστα ευγνώμων. Ένα καλοκαιρινό βράδυ, ενώ κάθονται στη βεράντα και βλέπουν το ηλιοβασίλεμα, ο Τόμας πιάνει το χέρι της Σάρας. Δεν λέει τίποτα. Δεν χρειάζεται. Η χειρονομία λέει όλα όσα δεν μπορούν να εκφραστούν με λόγια. Η Σάρα σφίγγει το χέρι του άντρα και ακουμπά το κεφάλι της στο ώμο του. Στο νυχτερινό αέρα, τα πηγολαμπίδες χορεύουν, σαν να ευλογούν αυτή την παράξενη αλλά καθαρή αγάπη. 2 χρόνια αφότου, ο Τόμας βρήκε για πρώτη φορά τη Σάρα στο σπήλαιο, παντρεύονται στην τοπική εκκλησία. Ο γάμος είναι απλός αλλά οικείος. Όλοι οι κάτοικοι της πόλης είναι εκεί για να γίνουν μάρτυρες αυτής της ιδιαίτερης αγάπης. Η Σάρα στέκεται μπροστά στο βωμό με λευκό φόρεμα, τα μαλλιά όμορφα χτενισμένα, ένα χαμόγελο στο πρόσωπό της. Μόλις μοιάζει με εκείνο το άγριο, τρομαγμένο πλάσμα που κάποτε βρήκε ο Τόμας. Η Μάρθα, που εντωμεταξύ έχει αναλάβει σχεδόν μητρικό ρόλο στη ζωή της Σάρας, παρακολουθεί με υπερηφάνεια πως το κορίτσι λέει «ναι». Ο Τόμας, αν και συνήθως δεν δείχνει τα συναισθήματά του, τώρα δεν μπορεί να κρύψει την ευτυχία που τον κατακλείζει όταν παντρεύεται τη γυναίκα που κατάφερε να βρει το δρόμο για την καρδιά του, όταν πίστευε ότι δεν θα αγαπούσε ποτέ ξανά. Μετά το γάμο, όταν επιστρέφουν στο τώρα κοινό του σε σπίτι, η Σάρα ζητά από τον Τόμας να την πάει άλλη μία φορά στο σπήλαιο. Ο Τόμας καταλαβαίνει γιατί είναι σημαντικό για αυτήν και ικανοποιεί το αίτημά της. Το σπήλαιο είναι ακριβώς όπως ήταν όταν ήταν εκεί τελευταία φορά, σκοτεινό και δροσερό. Η Σάρα μπαίνει, χαϊδεύει τους τοίχους, αποχαιρετά αυτό το μέρος που κάποτε ήταν το καταφύγιό της. Όταν βγαίνει στο φως του ήλιου, ο Τόμας την περιμένει. Χέρι-χέρι ξεκινούν προς το σπίτι, προς τον απέραντο ορίζοντα της πρέρης, όπου ο ήλιος ακριβώς δει, τυλίγοντας το τοπίο σε χρυσό φως. Η Σάρα δεν είναι πια εκείνο το κορίτσι που κάποτε ζούσε στο σπήλαιο σαν ένα ντροπαλό ζώο. Τώρα είναι μια δυνατή, αυτοπεποίθηση γυναίκα που βρήκε τη θέση της στον κόσμο και την αγάπη στην καρδιά ενός καουμπόι που της έδειξε ότι η ζωή μπορεί να είναι περισσότερο από απλή επιβίωση. Μπορεί να είναι χαρά, μπορεί να είναι αγάπη, μπορεί να έτρε σπίτι. Αν και το παρελθόν της παραμένει εν μέρει θολό για αυτήν, το μέλλον της τώρα σχεδιάζεται ξεκάθαρα μπροστά της.
Μια νέα ζωή που μπορεί να ζήσει στην αγάπη και την ασφάλεια. Οι τελευταίες ακτίνες του δίοντος ήλιου λάμπουν στα μαλλιά της Σάρας, καθώς στην αγκαλιά του Τόμας καβαλικεύουν προς το μέλλον τους. Προς ένα μέλλον γεμάτο δυνατότητες και υποσχέσεις, ακριβώς όπως ο απέραντος ορίζοντας της Άγριας Δύσης μπροστά τους. Στον ουρανό, τα πρώτα αστέρια αρχίζουν να λαμπυρίζουν, μάρτυρες μιας ιδιαίτερης ιστορίας αγάπης που κατάφερε να ανθίσει στον σκληρό κόσμο της Άγριας Δύσης και να δώσει δύναμη σε δύο μοναχικές ψυχές για να αντιμετωπίσουν μαζί τις προκλήσεις της ζωής.